στην μπάλα. Το κόρνερ με τον Μπόγρη. Η μπάλα πέρασε μάλλον Κίδης κεφαλιά. Κακρισίδης γκολ! 0-1 με τον Κακρισίδη στο 76ο προς 7ο λεπτό της αναμέτρησης. Να λοιπόν ο Κακρισίδης που πριν μερικά λεπτά λέγαμε ότι σε δύο καλές στιγμές για την ομάδα του ήταν παρόν. Τον κυνηγούσε η μπάλα. Σε εισαγωγικά βέβαια στην ποδοσφαιρική διάλογο. Και να λοιπόν ο έμπειρος νεαρός ταλαντούχος και δεινός σκόρερ Σέντερφορ Κακρισίδης κάνει το 0-1 για την ομάδα του μέσα σε εξέφρενους πανηγυρισμούς από τους αρκετούς φιλάδους που έχουν ακολουθήσει την ομάδα εδώ στο Μοσχάτο, αλλά και τους συμπαίκτες του, τον προπονητή του, τους αναπληρωματικούς. Βλέπετε πάλι σε replay τον Κακρισίδη σε έξαλλους πανηγυρισμούς γεμάτους πάθους από αυτόν και τους συμπαίκτες του. Ένα κουβάρι γίνονται οι παίκτες όλοι του Καραβά σε ένα πολύ δύσκολο χρονικό σημείο για την αναγέννηση Μοσχάτου, το 77ο λεπτό. 13 λεπτά πριν το τέλος του αγώνα και δεν ξέρουμε αν θα κρατήσει καθυστερήσεις ο κ. Σάνογλου και πόσες. Αγκαλιά και με τον Μπόγρη, τον εκτελεστή του κόρνερ. Θα έχουμε ευκαιρία και σε αρκετά replay ακόμα να δούμε. Βλέπετε τι ωραία εκτέλεση έκανε ο Μπόγρης εκεί. Ο Βαβακίδης πήρε την κεφαλιά πολύ ψηλά από όλους στο δεύτερο δοκάρι. Ο Μανταλόζης φάνηκε να είναι εκτός εστίας. Εκεί μπάλα βρήκε τον Κακρισίδη. Βλέπετε που με κοντινό πλασέ δεν δυσκολεύεται να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Μανταλόζη, ο οποίος αν και έπεσε δεν καταφέρνει να αποσοβήσει το 0-1 για την ομάδα του μέσα σε ξέφρενους παναγυρισμούς στο 77ο λεπτό.